Πάπας που σεντράρει, μπάλα κοντράρει στον Μιγκουελίτο και μπαίνει στην περιοχή. Βγήκε άμυνα, επιμένει ΑΕΛ με τον Ετμάρ που γύρισε, το σουτ στην αγκαλιά του Βάλε. Πρώτο σουτ στον στόχο στο παιχνίδι στο 7ο λεπτό. Τελέστηκε το πλάγιο. Ο Σέρα το γυριστό στην αγκαλιά του Ντεγκρά χωρίς πρόβλημα. Φάση Αργεντινών εδώ. Κοιτάξτε τον Σέρα. Εντυπωσιακό μεν, αλλά δεν ανησύχησε τον Ματίας Ντεγκρά. Μπεμπέ ψάχνει να βρει τον Σα. Είναι καλή παλιά. Έχει στην πλάτη τον Μαρκόσκι. Η σέντρα βγήκε παρά την προσπάθεια του Μιγκουελίτο. Κωνσταντίνου η κεφαλιά έξω. Μιχάλης Κωνσταντίνου, από τους πιο επικίνδυνους παίκτες στο ψηλό παιχνίδι, εξαιρετικός στον αέρα. Νίκησε εδώ τον Μερκή. Πολύ καλό timing, αλλά δεν βρήκε στόχο η κεφαλιά του. Θεωρώ αρκετά ισορροπημένο το παιχνίδι, με πολύ ζωντάνια οι δύο ομάδες. Να δούμε εδώ τον Παπουλή που βρέθηκε σε θέση βολής, έπεσε κάτω και έχουμε επιθετικό φάουλ. Δίνει ο κύριος Νικολαίδης στο μαρκάρισμα των Πάρπα πάνω στον Φώτη Παπουλή. Για να ξαναδούμε και από άλλη κάμερα. Πάνω ψηλά δεν είχε κάτι. Από αυτή τη κάμερα δεν μπορούμε να δούμε. Εκεί έκανε μια κίνηση. Καντανή, ανεβαίνει ωραία ο Απόλλωνας με Μιγκουελίτο. Σέντρα συρτά, εκεί ο Τζούνιορ έκοψε. Μπάλα και πάλι στον Μιγκουελίτο. Παπουλής για τον Σέρα, έχει χώρο για το σουτ. Πάνω από τα δοκάρια. Πολύ καλή προσπάθεια για τον Απόλλωνα στο 22 από τον Μανουέλ Σέρα. Ο Απόλλωνας που έχω την εντύπωση ότι τα τελευταία λεπτά πατάει κάπως καλύτερα χρήση και είναι πιο απαιτητικός. Ναι, πράγματι. Κυρίως από την αριστερή του πλευρά, έτσι, την δεξιά της ΑΕΛ. Τον έκλεισε Θεοφίλου. Μπαλιά του με στόχο τον Γκαρσία. Η μπάλα πέρασε απέναντι για τον Σταύρου. Θα δοκιμάσει το πόδι του, αλλά θα στοχίσει ο Σταύρου. Πάολο Σέρτζιο για τον Νικολάου. Ετμάρ. Παλιά για τον Σα που πήρε την κεφαλιά στην αγκαλιά του Βάλε. Εδώ νίκησε στον αέρα τον Τόνι Λόπες που είναι πιο κοντός, που βγήκε στην φάση εδώ να τον μαρκάρει. Ψηλά έκοψε ο Πάρπας. Κωνσταντίνου με τον Ετμάρ. Παλιά φεύγει η μπάσα για τον Κωνσταντίνου. Θα δοκιμάσει το πόδι του, αλλά θα στοχίσει. Άσχημο το σούτ από τον 34χρονο επιθετικό. Τελέστηκε από τον Μαρκόσκι το φάουλ. Ο Γκαρσία την κεφαλιά. Έφυγε δίπλα από τα δοκάρια του Ντεγκρά. Δεν ήταν ασχημή, ήταν καλή στιγμή αυτή για τον Απόλλωνα. Ο Ρομπέρτο Γκαρσία εδώ κερδίζει τους κεντρικούς αμυντικούς της ΑΕΛ. Η μπάλα φεύγει δίπλα από τα δοκάρια του Ντεγκρά. ΑΕΛ μπροστά με τον Ετμάρ. Τώρα ο Σέρτζιο. Σέντρα. Ο Σέτη έδιωξε. Νικολάου για τον Μπεμπέ. Τρίπλα ωραία πάνω στον Σέρα. Το σούτ όμως δεν έχει τυχεί. Καντανή για τον Λόπες. Βγήκε η σέντρα. Ο Ντεκρά επίσης με γροθιές στο σούτ ψηλά από τον Σέρα. Είναι το πρώτο κόρνερ για την ΑΕΛ στο παιχνίδι. Στο 80 με Λουτσιάνο Μπεμπέ. Εκτελεί κεφαλιά προς τα πίσω πάνω από τα δοκάρια. Καλή στιγμή για την ΑΕΛ που απειλεί από στημένη μπάλα. Η ΑΕΛ στα στημένα. Αυτό έγινε και τώρα. Κεφαλιά με κατεύθυνση στο δεύτερο δοκάρι. Ο Πάρπας την πήρε πάνω από τα δοκάρια. Εκτέλεσε ο Κυριάκου, καλή εκτέλεση, κεφαλιά από τον Τζούνιορ, έχω την εντύπωση. Κυριάκου τελειώνει τη φάση βγάζοντας την μπάλα έξω. 5 λεπτά θα είναι οι καθυστερήσεις
κεφαλιά. Βγήκε ο Κωνσταντίνου, το γυριστό στην αγκαλιά του βάλε. Κύριος Νικολαίδης κατευθύνεται στον τέταρτο και πάλι εδώ ξανά το ωραίο γύρισμα από τον Κωνσταντίνου.